Τώρα τι έλαβε. Λοιπόν, άμα το βάλω, πάει να πει ότι από εκεί πέρα ο κύριος... Θα τον δείξουμε εδώ τώρα. Άμα από εκεί πέρα... Τότε να με παίξει ένα μονό, να σου πάει. Να σου πάει, παίξε. Έτσι πανικίστε Βασιλιά που το παίξει του Ολυμπιακού. Αυτό είναι δήλωση. Έτσι, λοιπόν. Γιατί εμείς που το ξέρουμε, μπορεί να λέει τι θέλει. Θα πείτε τι περίμενε. Εντάξει τώρα. Δεν περιμένουμε. Άντε ρε ξεκίνα. Κρίμα, Κάνει μια ευκαιρία, κάνει μια ευκαιρία. Άντε. Γιατί ήταν κρίμα και άδικο από το Θεό. Ναι, πιστεύω τώρα μπορείς να το κάνεις το εύκολο. Έτσι, ναι, το κατάφερε και στήθηκε. Αγαπητέ λαέ μου, δεν πειράζει. Έχω και ακόμα μια ευκαιρία. Από το κέντρο, δείξτε το. Από το κέντρο εντάξει όμως. Άρχισε το ιδέα. Από το κέντρο να παίρνει τώρα η κάμερα να παίρνει. Να πάρουμε μια άποψη έτσι. Λαέ μου, αν το βάλω τώρα, αυτός εκεί πέρα έχει χάσει. Έβαλε άκρη και δεν το είδα. Τι μας είναι. Βάλα το ρε. Καλό έργο. Γιατί γίνεται τώρα εδώ πέρα. Τον άκουσε το βάζελ εδώ πέρα με τα πράσινα πάλι τον απολό. Πάω φύγω, κλείστο τώρα. Κάνε, το πήρες. Το βάζει αυτός Έλα μου άμα λίγο να γελάσεις τώρα. Έλα. Τι είπε ρε, κάνε άμυνα. Ναι ρε. Φέρε εδώ. Φέρε να τελειώσει και θα φύγω, Μάικ. Άμα το βάλω τώρα, αυτό πάει να πείτε έχει χάσει, τελείωσε. Έχει χάσει, τέλος. Έχω βάλει να βάλεις από κάτω. Βάλ το. Ένα στα 10. Στον πυρηγό. Γενικά. Έτσι έχω νικήσει το Βασιλεύω του Πέστη Ολυμπιακού. Έτσι, ναι, λέγοντα. Είναι το Τζάκ στον τρόπο που κερδίζει. Μαλάκα τι γίνεται, κλείσει η κάμερα. Τι αυτά ρε. Έτσι δηλαδή. Φέρε λίγο ρε Μιχάλη. Δεν το σβήνω. Δεν φαίνεται τώρα. Όχι φαίνεται. Να μ' αρέσει να. Γεια.